Καλημέρα και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βιντεάκι μας. Πάμε για Jumbo Haul. Πάμε να δούμε αγορές από Jumbo. Μεταλλική πιατοθήκη για την κουζίνα. Αντικολλητικό χαρτί. Επιφάνεια στεγνώματος για πιάτα με όμορφα σχεδιάκια. Ποτήρια είναι 500 ml. Μεταλλική προέκταση για τη βρύση. Πανάκια απορροφητικά. Σακουλάκια τροφίμων μεσαία. Σφουγγαράκια για τα πιάτα τα σκληρά. Ανταλλακτικά ξεκονόπανα τύπου Swiffer. Μανταλάκια. Plexiglass για οργάνωση καλλιτικών κοσμημάτων. Σιρταράκι. Και τα κεράκια με γεύση sugar coconut. Εσύ ψωνίζεις στο Jumbo? Αυτό ήταν το βίντεο μας. Αν σας άρεσε πατήστε εγγραφή και μου αρέσει. Σας περιμένω σε ένα επόμενο βίντεο στο κανάλι μου. Καλή συνέχεια.